πλησιάζοντας με το αεροπλάνο στα Τύρανα, βλέπω μια σχετικά μικρή, μαζεμένη πόλη που τη χωρίζει ευκρινώς ένα ποτάμι, περιτριγυρισμένη από καταπράσινη φύση και ψηλά βουνά, όλα με ένα όμορφο βαθύ πράσινο χρώμα. Επίσης επίπεδη, άρα βολική για ποδήλατο. Η αλήθεια είναι πως τίποτα δεν με είχε προετοιμάσει για το τι επρόκειτο να συναντήσω και, για να σας το αποκαλύψω από την αρχή, ανακάλυψα μια πόλη ζωντανή, κεφάτη, καθαρή και αισιόδοξη, με πολλά χιλιόμετρα ποδηλατοδρόμων. Δηλαδή, μια πόλη στην οποία πρακτικά μπορείς να κινηθείς οπουδήποτε με το ποδήλατο. Βρίσκομαι στα Τύρανα για ένα συνέδριο που διοργανώνει το Οργανισμός Active Mobility και έχει θέμα το ποδηλατικό μέλλον της Αλβανίας. Και αν θέλετε να δείτε πραγματικά έξυπνες υποδομές ποδηλάτου, οι οποίες ταιριάζουν σε χώρες της νοτιοανατολικής Ευρώπης ή των Βαλκανίων, δεν χρειάζεται να πάτε στο Άμστερνταμ ή στη Βιέννη, μπορείτε να κάνετε μια βόλτα στα Τύρανα. Πάνω από 58 χιλιόμετρα ποδηλατοδρόμων στο κέντρο της πόλης. Η φιλοδοξία τους μέσα στα επόμενα 3 χρόνια είναι να τους κάνουν 90 και ήδη πρακτικά μπορείς να κινηθείς οπουδήποτε μέσα στην πόλη των Τυράννων με ασφάλεια και κυρίως πολύ ευχάριστα. Αν υπάρχουν προβλήματα, προφανώς υπάρχουν και κυρίως έχουν να κάνουν με τον τρόπο που οδηγούν οι οδηγοί αυτοκινήτων. Ένα ακόμα έτσι πολύ μάτσο θέμα το αυτοκίνητο, έχουν πολύ ακριβά και μεγάλα αυτοκίνητα και οι οδηγοί αυτοκινήτων στο δρόμο οδηγούν επιθετικά. Γι' αυτό κιόλας έχει τόσο μεγάλη σημασία το δίκτυο των ποδηλατοδρόμων που έχει η πόλη, το οποίο είναι αλήθεια εντυπωσιακό. Ο κεντρικός ποδηλατόδρομος της πόλης διασχίζει τη μεγάλη εμβληματική λεωφόρο και έχει 2 κατευθύνσεις και από τις 2 πλευρές του δρόμου. Σχεδόν σε κάθε οικοδομικό τετράγωνο ξεκινά ένας άλλος ποδηλατόδρομος που οδηγεί στην ανατολική ή δυτική πλευρά της πόλης. Ψηλοπροβλήματα προφανώς υπάρχουν σε όλους τους ποδηλατόδρομους, άλλωστε από τα Τύρανα στο Βερολίνο, αλλά συνολικά είναι μια υποδομή που λειτουργεί θαυμάσια. Καταρχάς θα ήθελα να σας πω μερικά πράγματα για το συνέδριο «Το μέλλον του ποδηλάτου στην Αλβανία» και κυρίως για την ψυχή του συνέδριου αυτού, την Iden Petraj, μια νεαρή γυναίκα με πάθος για το ποδήλατο, τη βιώσιμη κινητικότητα και κυρίως μεγάλη αγάπη για την πόλη της και αισιόδοξη για το μέλλον των Τυράννων. Διότι, όπως μου είπε κάποια στιγμή συγκινημένη, δηλαδή πραγματικά συγκινημένη, είναι η πρώτη φορά που νιώθουμε περήφανοι για την πόλη μας. Υπάρχει ανάπτυξη, υπάρχουν δουλειές, γίνονται όμορφα πράγματα, όλοι είναι χαρούμενοι, βγαίνουν τα βράδια, είναι αισιόδοξοι και κανείς δεν θέλει να φύγει από τα Τύρανα. Πέρασαμε πολλά χρόνια αποκλεισμένοι από την υπόλοιπη Ευρώπη και τώρα θέλουμε να κερδίσουμε το χαμένο χρόνο και είναι φανερό πως θα πάνε πάρα πολύ καλά. Το πρώτο σοκ μετά τους ποδηλατοδρόμους είναι το bike park της πόλης. Ναι, σωστά ακούσατε, υπάρχουν 2 σε μια πόλη με περίπου 500.000 κατοίκους, κάτι παραπάνω. Είναι καινούργια, καλοσχεδιασμένα και οι μελλοντικοί ποδηλάτες της πόλης περνούν εκεί αρκετό από τον ελεύθερο χρόνο τους και εξοικειώνονται περισσότερο με το ποδήλατο. Το συγκεκριμένο που βλέπετε μόλις άνοιξε ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί, γι' αυτό σας φαίνεται σχετικά άδειο και βέβαια είναι, όπως σας είπα, Κυριακή του Πάσχα. Το ωραίο με τα πάρκα αυτά είναι πως δεν είναι φτιαγμένα σαν εκείνα τα χαζά ξεπερασμένα πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής που βλέπουμε στην Ελλάδα, τα οποία σε προετοιμάζουν περισσότερο για οδηγό αυτοκινήτου, αλλά για πάρκα πραγματικά ποδηλάτου. Τα παιδιά μπορούν να κάνουν ποδήλατο σε ένα ασφαλές περιβάλλον, να παίξουν και να βελτιώσουν την τεχνική τους. Η εικόνα της πόλης που βλέπετε προφανώς δεν είναι η καθημερινή της, είναι η Κυριακή του Πάσχα και είναι και η μέρα χωρίς αυτοκίνητο. Και με ένα μεγάλο κομμάτι του κέντρου της πόλης είναι κλειστό σε αυτοκίνητα. Γι' αυτό βλέπετε άδειους τους δρόμους αυτούς που είναι εδώ, ας πούμε, στους οποίους συνήθως γίνεται χαμός. Η ξενάγηση στις ποδηλατικές υποδομές της πόλης ήταν μια αποκάλυψη. Όπως σας είπα, σχεδόν 60 χιλιόμετρα ποδηλατοδρόμων σε μια πόλη με κάτι παραπάνω από 500.000 κατοίκους. Δεν το λες και άσχημα. Over there. So it's not connected with the other part of the bike lane. It's just that. But it's brand new, it's red asphalt, so it's really good. Οι υποδομές είναι απλές, οι ποδηλατόδρομοι δεν έχουν αρκετό πλάτος, αλλά είναι απολύτως λειτουργικοί και σε καλή κατάσταση και κυρίως υπάρχουν. Φανταστείτε επίσης πως έγιναν σε μια πόλη που όλοι θέλουν να αποκτήσουν αυτοκίνητο και όσο μεγαλύτερο τόσο καλύτερα, δηλαδή κάτι όπως και στην Ελλάδα.
Κινηθήκαμε περιμετρικά του κέντρου, καθώς ένας ποδηλατόδρομος κυκλώνει πρακτικά όλο το κέντρο της πόλης και μπορείς να φτάσεις οπουδήποτε με ποδήλατο. Μπορείς να ποδηλατήσεις δίπλα στο ποτάμι, να μπεις σε πάρκα ή απλώς να πας εύκολα και γρήγορα στον προορισμό σου. This is one of the... Oh, careful. I was shooting. One of the, but it's the biggest mouse thousands. Και να επαναλάβω πως τα τύρανα δεν έχουν την παραμικρή σχέση, όπως βλέπετε, με αυτό που έχουμε στο μυαλό μας για την πρωτεύουσα της Αλβανίας. Οι συνδέσεις από στενό σε στενό στα σημεία που ο ποδηλατόδρομος βρίσκεται στην άκρη του πεζοδρομίου είναι ξεκάθαρες και λειτουργικές. Υπάρχει άπλετος χώρος για πεζούς και σε αυτό φυσικά βοηθά ο σχεδιασμός της πόλης με τα φωτιά πεζοδρόμια. Και πάνω σε αυτή βρίσκεται ένας άνετος ποδηλατόδρομος με δύο κατευθύνσεις. Τα φυτά διαχωρίζουν την κίνηση και αποτελεί μια ασφαλή και ενδιαφέρουσα οπτικά λύση. Έχοντας κυκλώσει το κέντρο της πόλης, πηγαίνουμε πια προς μια περιοχή που μέχρι πριν από λίγο καιρό ήταν τα όρια της πόλης, αλλά τώρα, όπως μας λέει η Ίντερνετ, προβλέπεται να χτιστεί το νέο κέντρο των Τυράννων. This, from what I've heard, it's going to be the new center of the city. Τα Τύρανα είναι προφανώς η χαρά του εργολάβου και του real estate και ειλικρινά ελπίζω να αντέξει αυτή την πίεση που είναι φανερό πως ασκείται από μεγάλες εταιρείες από όλο τον κόσμο. Το ιστορικό κέντρο της πόλης είναι όμορφο, με ανάμεικτα κτίρια, από τη μια από το κομμουνιστικό παρελθόν και από την άλλη υπερσύγχρονους ουρανοξύστες που δίνουν μια καλή εικόνα για το πώς θα εξελιχθεί το μέλλον αυτής της πόλης. Το παλιό και το νέο μπλέκονται προς το παρόν τουλάχιστον με όμορφο τρόπο και από όσο μπόρεσα να καταλάβω και από το συνέδριο αλλά και από τις τοποθετήσεις εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης, ο Δήμος των Τυράννων αντιλαμβάνεται την πρόκληση και φαίνεται να έχει ενδιαφέρον να διατηρήσει το χαρακτήρα της πόλης και απλώς να αξιοποιήσει την ευκαιρία που ανοίγεται για οικονομική ανάπτυξη χωρίς όμως να παραδοθεί ανεφόρον. Αν κάποιος έχει χάσει αυτό το ιντεάλ μεγίστο και το ψάχνει, αγορασμένο από το Wellmania, είναι πολύ πιθανό να το βρει στα Τύρανα. Δίπλα στους υπερσύγχρονους ουρανοξύστες, το παλιό παζάρι της πόλης, με ωραία αναμνηστικά, φαγητά, αλλά και λιχουδιές από την Ελλάδα. Η πόλη και η χώρα ολόκληρη έχουν ταλαιπωρηθεί πολύ από μια σειρά εμπνευσμένους ηγέτες που, ο καθένας έχοντας πάντως σημαία το καλό του εργάτη και του λαού, κατάφεραν να καθυλώσουν τη χώρα δεκαετίες πίσω και να στερήσουν τους πολίτες από τη χαρά και την αισιοδοξία της δημιουργίας. Τώρα όμως τα Τύρανα βρίσκονται σε μια εποχή ανάπτυξης, δουλειές υπάρχουν πολλές, επενδύσεις ακόμα περισσότερες, ο τουρισμός ανεβαίνει και τελικά το ποδήλατο και η βιώσιμη κινητικότητα είναι μέσα στις προτεραιότητες του Δήμου που μοιάζει να βλέπει μακριά. Φυσικά τίποτα δεν αλλάζει από μια μέρα στην άλλη και μερικούς δρόμους πιο κάτω ή δίπλα στους κεντρικούς οδικούς άξονες, τα Βαλκάνια βρίσκονται σε όλη τους τη μεγαλοπρέπεια. Δρόμοι στενοί, χωρίς πεζοδρόμια, σε κακή κατάσταση, αποτελούν μάλλον τις τελευταίες εικόνες ενός παρελθόντος που τα Τύρανα προσπαθούν να αφήσουν πίσω τους όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Τα Τύρανα και οι κάτοικοι τους ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, μια εικόνα αισιοδοξίας και φιού και προσπάθειας για δημιουργία. Ένα ταξίδι που δεν θα πρέπει να χάσετε, ειδικά τώρα, πριν ακόμα αλλάξουν όλα, κάτι το οποίο μάλλον θα γίνει γρήγορα. Το ακόμα πιο ενδιαφέρον δε είναι πως το ποδήλατο μοιάζει να παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτή την προσπάθεια για αλλαγή και γι' αυτό και μόνο αξίζουν τα Τύρανα τα συγχαρητήριά μας.
Και αν έχετε και άλλες απορίες, γράψτε μας στα comments για να το συζητήσουμε. Και μην ξεχνάτε, κάντε subscribe στο κανάλι του M-Bike, καμπανάκι και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like.